Μάθημα 1. Διασφάλιση ποιότητας στην εξυπηρέτηση πελατών. Σκεφτόμουν πως μπορούμε να διασφαλίσουμε σταθερή ποιότητα στην εξυπηρέτηση πελατών μας. Αυτό είναι ένα σημαντικό θέμα. Τι προτείνετε? Πιστεύω ότι η εκπαίδευση της ομάδας εξυπηρέτησης πελατών μας είναι ζωτικής σημασίας. Απολύτως. Η σωστή προπόνηση μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά στην απόδοση. Θα πρέπει να αναπτύξουμε ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα εκπαίδευσης. Ναι. Θα πρέπει να καλύπτει δεξιότητες επικοινωνίας και τεχνικές επίλυσης προβλημάτων. Αυτές είναι απαραίτητες δεξιότητες. Τι άλλο θα πρέπει να συμπεριλάβουμε? Ίσως σενάρια παιχνιδιού ρόλων για την εξάσκηση σε καταστάσεις της πραγματικής ζωής. Υπέροχη ιδέα. Θα τους βοηθήσει να νιώσουν πιο προετοιμασμένοι. Και θα μπορούσαμε να συμπεριλάβουμε συνεδρίες ανατροφοδότησης πελατών για να μαθαίνουμε από τις εμπειρίες μας. Μου αρέσει αυτό. Τα σχόλια μπορούν να καθοδηγήσουν βελτιώσεις. Θα μπορούσαμε επίσης να εξετάσουμε το ενδεχόμενο συνεχούς εκπαίδευσης. Διατηρεί τις δεξιότητες σε υψηλό επίπεδο. Η συνεχής μάθηση είναι το κλειδί. Θέλουμε η ομάδα μας να αναπτύσσεται. Ακριβώς. Και θα έπρεπε να γιορτάζουμε τα επιτεύγματά τους. Ο εορτασμός της επιτυχίας μπορεί να τονώσει το ηθικό. Οι ευχαριστημένοι εργαζόμενοι οδηγούν σε ευχαριστημένους πελάτες. Συμφωνώ απόλυτα. Ίσως μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα σύστημα ανταμοιβής. Ένα σύστημα ανταμοιβής θα παρακινούσε την ομάδα να διαπρέψει. Τι είδους ανταμοιβές πιστεύετε ότι θα λειτουργούσαν καλύτερα? Ίσως δωροκάρτες ή επιπλέον χρόνος άδειας. Ποιος δεν αγαπάει ένα διάλειμμα? Ακούγονται τέλεια. Το παν είναι να αναγνωρίζουμε τη σκληρή δουλειά τους. Μπορούμε επίσης να ενθαρρύνουμε την ομαδική εργασία μέσω ομαδικών προκλήσεων. Ναι. Οι ομαδικές προκλήσεις μπορούν να προωθήσουν τη συνεργασία και να οικοδομήσουν συναδελφικότητα. Είμαι ενθουσιασμένος με αυτές τις ιδέες. Θα μπορούσαν να μεταμορφώσουν την υπηρεσία μας. Και εγώ. Με μια άρτια εκπαιδευμένη ομάδα, μπορούμε να ξεπεράσουμε τις προσδοκίες των πελατών. Ας παρουσιάσουμε αυτές τις ιδέες στην επόμενη συνάντηση. Μάθημα 2. Κατανόηση των ναρκωτικών. Έμαθα ότι υπάρχουν δύο διαφορετικά είδη ναρκωτικών. Αλήθεια, τι είναι αυτή? Υπάρχουν νόμιμα ναρκωτικά και υπάρχουν παράνομα ναρκωτικά. Ενδιαφέρον. Ποια είναι μερικά παραδείγματα νόμιμων ναρκωτικών? Τα νόμιμα ναρκωτικά περιλαμβάνουν φάρμακα που συνταγογραφούνται από γιατρούς και φάρμακα που διατίθενται χωρίς ιατρική συνταγή. Αυτό βγάζει νόημα. Τι γίνεται με τα παράνομα ναρκωτικά? Τα παράνομα ναρκωτικά είναι ουσίες που απαγορεύονται από τον νόμο, όπως η κοκαίνη ή η ηρωίνη. Αυτά μπορεί να είναι πολύ επικίνδυνα. Τι γίνεται με τη μαριχουάνα, είναι νόμιμη παντού? Ποικίλει. Σε ορισμένα μέρη, είναι νόμιμο για ψυχαγωγική χρήση, ενώ σε άλλα, όχι. Αυτό είναι αρκετά μπερδεμένο. Οι νόμοι φαίνεται να αλλάζουν συχνά. Ναι. Είναι σημαντικό να παραμένετε ενημερωμένοι για τους νόμους της περιοχής σας. Τι γίνεται με τις επιπτώσεις αυτών των φαρμάκων, είναι όλα επιβλαβή? Δεν είναι όλα τα νόμιμα ναρκωτικά επιβλαβή. Πολλά μπορούν να βοηθήσουν τους ανθρώπους να νιώσουν καλύτερα. Σωστό. Αλλά μπορούν επίσης να χρησιμοποιηθούν λανθασμένα. Ακριβώς.
Η κατάχρηση νόμιμων ναρκωτικών μπορεί να οδηγήσει σε σοβαρά προβλήματα. Και τα παράνομα ναρκωτικά μπορούν να έχουν καταστροφικές επιπτώσεις στην υγεία. Σωστά. Είναι σημαντικό να κατανοήσουμε τους κινδύνους που ενέχονται. Πιστεύω ότι η εκπαίδευση είναι το κλειδί. Όσο περισσότερα γνωρίζουμε, τόσο καλύτερες επιλογές μπορούμε να κάνουμε. Απολύτως. Η γνώση μας δίνει τη δυνατότητα να παίρνουμε τεκμηριωμένες αποφάσεις. Ποιος είναι, λοιπόν, ο στόχος μας για αυτή την εργασία? Νομίζω ότι θα πρέπει να δημιουργήσουμε μια ενημερωτική παρουσίαση και για τους δύο τύπους ναρκωτικών. Τέλεια ιδέα. Μπορούμε να συμπεριλάβουμε στατιστικά στοιχεία, αποτελέσματα και μεθόδους πρόληψης. Ναι. Αυτό θα το κάνει περιεκτικό και ελκυστικό. Ας φροντίσουμε να τονίσουμε τη σημασία της αναζήτησης βοήθειας εάν χρειαστεί. Αυτό είναι ζωτική σημασίας. Είναι εντάξει να ζητήσετε υποστήριξη. Είμαι ενθουσιασμένος που ξεκινάω αυτό το έργο. Και εγώ. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά. Μάθημα 3. Στοχασμοί ταξιδιού. Οι φωτογραφίες από το ταξίδι μας φαίνονται τέλειες. Ανυπομονώ να ταξιολογήσω μαζί. Ναι. Κάθε φωτογραφία μου ξυπνάει τόσο υπέροχες αναμνήσεις. Μιλώντας για αναμνήσεις, μπράβο στο ταξίδι, παρεμπιπτόντος. Ευχαριστώ. Πέρασα φανταστικά εξερευνώντας νέα μέρη. Ήσουν εξαιρετικός σχεδιαστής. Το πρόγραμμα ήταν άψογο. Το εκτιμώ αυτό. Προσπάθησα να συμπεριλάβω δραστηριότητες για όλους. Και τα κατάφερες. Ο συνδυασμός περιπέτειας και χαλάρωσης ήταν ιδανικός. Χαίρομαι που το σκέφτηκες. Η πεζοπορία ήταν μία από τις καλύτερες στιγμές μου. Η πεζοπορία ήταν πανέμορφη, αλλά παραλίγο να χάσω το παπούτσι μου στη λάσπη. Αυτή ήταν η ιδανική στιγμή. Σκέφτηκα ότι ίσως έπρεπε να την αφήσουμε πίσω μας. Ήμουν έτοιμος να το θυσιάσω για τη θέα. Ευτυχώς, έσωσες το παπούτσι σου. Η θέα άξιζε τον κόπο, όμως. Απολύτως. Το ηλιοβασίλεμα ήταν μαγευτικό. Ακόμα δεν μπορώ να πιστέψω ότι το πιάσαμε ακριβώς την ώρα μας. Ήταν μια ομαδική προσπάθεια. Δημιουργήσαμε ένα υπέροχο δίδυμο πεζοπορίας. Σίγουρα θα πρέπει να κάνουμε περισσότερα ταξίδια μαζί. Συμφωνώ. Την επόμενη φορά, ας εξερευνήσουμε μια διαφορετική χώρα. Ναι. Ονειρεύομαι ήδη την επόμενη περιπέτειά μας. Και αυτή τη φορά θα ξεκινήσω να σχεδιάζω το δρομολόγιο. Αυτό θα είναι ενδιαφέρον. Περιμένω με ανυπομονησία τις ιδέες σας. Απλώς περιμένετε μέχρι να δείτε τη λίστα μου. Θα είναι γεμάτη εκπλήξεις. Ανυπομονώ. Σας εύχομαι τα μελλοντικά μας ταξίδια. Μάθημα 4. Η σημασία των προτύπων ασφαλείας. Πιστεύω ότι αυτή η συνάντηση πραγματικά επεσήμανε την ανάγκη οι κυβερνήσεις να θεσπίσουν πρότυπα ασφαλείας. Απολύτως. Χωρίς κανονισμούς, οι καταναλωτές διατρέχουν κίνδυνο. Καμία επιχείρηση δεν θέλει να ανακαλέσει τα προϊόντα της ή να τα αφήσει μη ασφαλή. Αυτό είναι αλήθεια. Οι ανακλήσεις μπορεί να είναι δαπανηρές και να βλάψουν τη φήμη μιας εταιρείας. Ακριβώς.
Είναι προς το συμφέρον τους να διασφαλίζουν την ποιότητα και την ασφάλεια. Αναρωτιέμαι πόσες εταιρείες δίνουν πραγματικά προτεραιότητα στην ασφάλεια έναντι των κερδών. Ποικίλει, αλλά αυτά που το κάνουν συχνά κερδίζουν την εμπιστοσύνη των καταναλωτών. Η εμπιστοσύνη είναι απαραίτητη για τη μακροπρόθεσμη επιτυχία. Οι πελάτες θυμούνται τις μάρκες που νοιάζονται. Ναι. Νομίζω ότι οι καταναλωτές θα πρέπει να απαιτούν διαφάνεια στην ασφάλεια των προϊόντων. Οι καταναλωτές έχουν το δικαίωμα να γνωρίζουν τι αγοράζουν. Και οι κυβερνήσεις πρέπει να επιβάλλουν αυστηρούς κανονισμούς για την προστασία του κοινού. Συμφωνώ. Είναι θέμα υπευθυνότητας. Κατά τη διάρκεια της συνάντησης, κάποιος ανέφερε τη σημασία των τακτικών επιθεωρήσεων. Οι τακτικοί έλεγχοι μπορούν να βοηθήσουν στον εντοπισμό προβλημάτων προτού αυτά γίνουν σοβαρά. Ακριβώς. Τα προληπτικά μέτρα είναι πάντα καλύτερα από τα αντιδραστικά. Εκτιμώ επίσης τον ρόλο της εκπαίδευσης στην προώθηση της ευαισθητοποίησης σχετικά με την ασφάλεια. Ναι. Η εκπαίδευση τόσο των επιχειρήσεων όσο και των καταναλωτών δημιουργεί ένα ασφαλέστερο περιβάλλον. Φανταστείτε έναν κόσμο όπου η ασφάλεια αποτελεί προτεραιότητα σε κάθε κλάδο. Αυτό θα ήταν ιδανικό. Όλοι αξίζουν να αισθάνονται ασφαλείς όταν χρησιμοποιούν προϊόντα. Πιστεύω ότι μπορούμε να το πετύχουμε αυτό με τις σωστές πολιτικές και πρακτικές. Ας υποστηρίξουμε την εφαρμογή ασφαλέστερων προτύπων στην κοινότητά μας. Μάθημα 5. Παροχές ξενοδοχείου. Ναι, διαθέτουμε εσωτερική πισίνα για τους επισκέπτες. Αυτό είναι τέλειο. Μου αρέσει πολύ η ιδέα να κολυμπάω ανεξάρτητα από τον καιρό. Ακριβώς. Ποιες είναι οι ώρες λειτουργίας της πισίνας? Νομίζω ότι είναι ανοιχτό από τις 7 π.Μ. έως τις 10 μετά μεσημβρίαν. Αυτό μας δίνει άφθονο χρόνο. Υπέροχα. Μπορώ ήδη να φανταστώ να χαλαρώνω στο νερό μετά από μια κουραστική μέρα. Και μπορούμε να απολαύσουμε μια βουτιά πριν το πρωινό. Τι υπέροχος τρόπος για να ξεκινήσει η μέρα. Συμφωνώ. Ένα πρωινό μπάνιο ακούγεται αναζωογονητικό. Πιστεύεις ότι η πισίνα θα έχει πολύ κόσμο το πρωί? Μπορεί να έχει πολύ κόσμο, αλλά μπορούμε να πάμε νωρίς για να προλάβουμε τη βιασύνη. Καλή σκέψη. Θα βάλω το ξυπνητήρι μου. Θα χαρείτε που το κάνατε. Επιπλέον, το πρωινό φως είναι πανέμορφο. Ανυπομονώ να βγάλω μερικές φωτογραφίες δίπλα στην πισίνα. Φροντίστε να παθανατήσετε τη στιγμή. Θα είμαι ο φωτογράφος σας. Τέλεια. Ελπίζω το νερό να είναι αρκετά ζεστό για ένα άνετο κολύμπι. Άκουσα ότι το διατηρούν σε τέλεια θερμοκρασία. Χωρίς ρίγος. Αυτή είναι μουσική στα αυτιά μου. Δεν μου αρέσει το κρύο νερό. Κι εγώ το ίδιο. Το ζεστό νερό κάνει το κολύμπι πολύ πιο απολαυστικό. Να ετοιμάσουμε τώρα τα μαγιό μας. Ναι. Ας είμαστε προετοιμασμένοι για την περιπέτειά μας στην πισίνα. Ανυπομονώ. Λίγη διασκέδαση στο νερό είναι ακριβώς αυτό που χρειαζόμαστε. Απολύτως. Είμαστε εδώ για να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τη διαμονή μας. Μάθημα 6. Διακανονισμοί ξενοδοχείου. Έχω ένα ειδικό αίτημα σχετικά με το δωμάτιό μου. Ποιος είναι ο αριθμός του δωματίου σας? Είμαι στο δωμάτιο 305.
Ελπίζω να απολαμβάνετε τη διαμονή σας μέχρι στιγμής. Ναι, είναι υπέροχο. Η θέα από το παραθυρό μου είναι φανταστική. Αυτό είναι υπέροχο να το ακούω. Ποιο είναι το αίτημά σας? Θα ήθελα να μεριμνήσω για επιπλέον πετσέτες και μαξιλάρια. Φυσικά. Μπορώ να το κανονίσω για εσάς αμέσως. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Υπάρχει κάτι άλλο που χρειάζεστε κατά τη διάρκεια της διαμονής σας? Ίσως μια σύσταση για ένα καλό εστιατόριο κοντά. Απολύτως. Υπάρχει ένα εξαιρετικό ιταλικό εστιατόριο μόλις 1 τετράγωνο μακριά. Ακούγεται τέλειο. Λατρεύω το ιταλικό φαγητό. Δεν θα απογοητευτείτε. Τα ζυμαρικά τους είναι πεντανόστιμα. Θα πρέπει να το δοκιμάσω. Έχετε άλλες προτάσεις? Αν σας αρέσει το επιδόρπιο, έχουν το καλύτερο τιραμισού στην πόλη. Τιραμισού, τώρα με βάζει σε πειρασμό. Δεν έχω γνωρίσει ποτέ κάποιον που να μπορεί να αντισταθεί σε ένα καλό τιραμισού. Σίγουρα δεν μπορώ. Θα πρέπει να κρατήσω χώρο για το επιδόρπιο. Σοφή επιλογή. Υπάρχει κάτι άλλο με το οποίο μπορώ να σας βοηθήσω? Νομίζω ότι αυτό καλύπτει τα πάντα προς το παρόν. Τέλεια. Απολαύστε τη διαμονή σας και μην διστάσετε να ζητήσετε βοήθεια. Ευχαριστώ. Νιώθω ότι με φροντίζουν καλά εδώ. Αυτός είναι ο στόχος μας. Θέλουμε κάθε επισκέπτης να νιώθει άνετα. Κάνετε εξαιρετική δουλειά. Θα συστήσω αυτό το ξενοδοχείο στους φίλους μου. Μάθημα 7. Βρίσκοντας τον δρόμο σας. Συγγνώμη, μπορείτε να με βοηθήσετε να βρω τη βιβλιοθήκη? Φυσικά. Είναι ακριβώς κάτω στο δρόμο. Είναι υπέροχο να το ξέρεις. Ναι. Απλώς περπατήστε ευθεία μπροστά και θα το δείτε στα αριστερά σας. Ευχαριστώ. Είμαι καινούριος εδώ και ακόμα προσπαθώ να καταλάβω τη διάταξη. Κανένα πρόβλημα. Όλοι μας έχουμε βρεθεί εκεί. Το να χαθούμε είναι μέρος της εμπειρίας. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Δεν θέλω να χάσω το πρώτο μου μάθημα. Καταλαβαίνω. Τι μάθημα έχεις? Έχω μάθημα λογοτεχνίας. Θέλω να βρω μερικά βιβλία πριν ξεκινήσει. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Έχετε κάποιον αγαπημένο συγγραφέα? Μου αρέσει πολύ να διαβάζω έργα της Jane Austen. Εξαιρετική επιλογή. Οι χαρακτήρες της είναι τόσο οικείοι. Ναι. Μου αρέσει πολύ ο τρόπος που αποτυπώνει τις αποχρώσεις της κοινωνίας. Θα βρείτε πολλά από τα βιβλία της στη βιβλιοθήκη. Ανυπομονώ. Πόσο καιρό είσαι εδώ? Βρίσκομαι εδώ 2 χρόνια. Αυτή η πανεπιστημιούπολη νιώθεις σαν στο σπίτι σου τώρα. Αυτό είναι ενθαρρυντικό. Υπάρχουν συμβουλές για ένα νεοφερμένο σαν εμένα? Σίγουρα. Συμμετέχετε σε συλλόγους. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γνωρίσετε κόσμο. Θα το έχω αυτό κατά νου. Θέλω να αξιοποιήσω στο έπακρο το χρόνο μου εδώ. Και μη διστάσετε να ζητήσετε βοήθεια. Όλοι είναι φιλικοί.
Ευχαριστώ. Νιώθω πιο άνετα τώρα. Ωραία. Τώρα, πήγαινε να βρεις αυτή τη βιβλιοθήκη. Θα τη λατρέψεις. Θα το κάνω. Σας ευχαριστώ για την καλοσύνη σας. Μάθημα 8. Προτιμήσεις καφέ. Πίνετε τον καφέ σας μαύρο ή με γάλα? Προτιμώ μια πρέζα γάλα. Προσθέτει μια ωραία κρεμώδη υφή. Ακούγεται υπέροχο. Συνήθως παίρνω το δικό μου μαύρο. Αλήθεια, πρέπει να σου αρέσει δυνατό. Ναι. Απολαμβάνω την πλήρη γεύση χωρίς περισπασμούς. Το εκτιμώ. Το πίνεις για την καφεΐνη ή για τη γεύση? Λίγο και από τα δύο, για να είμαι ειλικρινής. Η γεύση είναι υπέροχη και η καφεΐνη με βοηθά να ξυπνήσω. Νιώθω το ίδιο. Δεν μπορώ να λειτουργήσω χωρίς τον πρωινό μου καφέ. Ποιο είναι το αγαπημένο σας είδος καφέ? Λατρεύω έναν καλό καπουτσίνο. Ο αφρός είναι απλά καταμάχητος. Τα καπουτσίνο είναι υπέροχα. Απολαμβάνω τα σφινάκια εσπρέσο όταν χρειάζομαι μια γρήγορη όθηση. Ο εσπρέσο είναι έντονος. Δίνει μια δυνατή γεύση σε ένα μικροσκοπικό φλιτζάνι. Ακριβώς. Μερικές φορές, χρειάζομαι αυτό το έξτρα χτύπημα για να βγάλω τη μέρα. Και τι γίνεται με τους αρωματισμένους καφέδες, εσείς τους απολαμβάνετε? Περιστασιακά. Ένας λάτε βανίλιας είναι μια ωραία απόλαυση. Αυτό ακούγεται πεντανόστιμο. Θα μπορούσα να πάρω ένα τώρα. Ας μην ξεχνάμε τις εποχιακές γεύσεις. Το μπαχαρικό κολοκύθας είναι ένα κλασικό. Συμφωνώ. Είναι σαν το φθινόπωρο σε ένα φλιτζάνι. Έχεις δοκιμάσει να φτιάξεις καφέ στο σπίτι? Ναι. Αλλά πρέπει να παραδεχτώ ότι συχνά προτιμώ την εμπειρία του καφέ. Η ατμόσφαιρα και το άρωμα ενισχύουν την εμπειρία του καφέ. Απολύτως. Επιπλέον, μου αρέσει να συνομιλώ με τον μπαρίστα. Μιλώντας γι' αυτό, μήπως να παραγγείλουμε τους καφέδες μας τώρα? Ναι. Ας απολαύσουμε τις αγαπημένες μας μπύρες. Ετοιμαστείτε για μια υπέροχη εμπειρία καφέ. Μάθημα 9. Η ζωή των καουμπόιδων. Γνωρίζατε ότι οι καουμπόιδες μπορεί να παίρνουν $200 σε μισθούς? Αλήθεια, ακούγεται αρκετά για την εποχή. Ναι, αλλά συχνά εξαφανιζόταν γρήγορα με το ποτό, τις γυναίκες και τον τζόγο. Αχ, ο κλασικός τρόπος ζωής των καουμπόιδων. Σίγουρα ήξεραν πως να περνούν καλά. Πράγματι. Μπορώ να τους φανταστώ να γιορτάζουν μετά από μια μακρά βόλτα με βοηδή. Αλλά τι γίνεται με τις ευθύνες τους, δεν έκαναν καμία οικονομία. Αυτή είναι η ηρωνία. Δούλευαν σκληρά αλλά συχνά τα ξόδευαν όλα σε μια νύχτα. Υποθέτω ότι η συγκίνηση του τζόγου ήταν πολύ δελεαστική. Και η γοητεία του σεντάν. Ήταν ένας κοινωνικός κόμβος για αυτούς. Μετάνιωσαν ποτέ για τις επιλογές τους, αναρωτιέμαι. Υποψιάζομαι ότι μερικοί το έκαναν, αλλά ήταν δύσκολο να αντισταθεί κανείς στον ενθουσιασμό της στιγμής. Είναι εντυπωσιακό το πως έχει αλλάξει ο τρόπος ζωής από τότε. Σωστά.
Σήμερα, έχουμε διαφορετικούς τρόπους να ξοδεύουμε τα χρήματά μας. Αλλά ο πειρασμός να εντρυφήσουμε παραμένει παγκόσμιος. Ακριβώς. Είτε πρόκειται για ψώνια είτε για φαγητό έξω, όλοι απολαμβάνουμε μια λιχουδιά. Μιλώντας για λιχουδιές, ποιος είναι ο αγαπημένος σας τρόπος να ξοδεύετε χρήματα? Μου αρέσει να δοκιμάζω νέα εστιατόρια. Το φαγητό είναι η αδυναμία μου. Το φαγητό είναι μια αξιόλογη απόλαυση. Λατρεύω να εξερευνώ νέες κουζίνες. Ίσως θα έπρεπε να ξεκινήσουμε μαζί μια γαστρονομική περιπέτεια. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Μπορούμε να δημιουργήσουμε τις δικές μας διασκεδαστικές αναμνήσεις. Απλώς υποσχέσουμε ότι δεν θα τα περάσουμε όλα σε μια νύχτα. Μάθημα 10. Ο ενθουσιασμός του χόκεϊ. Πρόσφατα διάβασα για ένα νέο πρωτάθλημα χόκεϊ. Οι δύο κεντρικοί στόχοι τους ήταν να δημιουργήσουν ένα πρωτάθλημα που θα παρήχε το πιο διασκεδαστικό χόκεϊ στη Βόρεια Αμερική. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Πώς σκοπεύουν να το πετύχουν αυτό? Στόχος τους είναι να επικεντρωθούν σε παιχνίδια με γρήγορο ρυθμό και σε αγώνες με υψηλό σκορ. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Οι θαυμαστές λατρεύουν τον ενθουσιασμό και τη δράση. Ακριβώς. Σχεδιάζουν επίσης να ενσωματώσουν καινοτόμους κανόνες για να διατηρήσουν το παιχνίδι φρέσκο. Καινοτόμοι κανόνες, σαν τι? Για παράδειγμα, θα μπορούσαν να εισαγάγουν ένα ρολόι 24 λεπτών για να αυξήσουν τις ευκαιρίες για σκοράρισμα. Ένα ρολόι βολής, αυτό θα μπορούσε πραγματικά να επιταχύνει το παιχνίδι. Ναι. Θα ενθάρρυνε τις ομάδες να αναλάβουν περισσότερα ρίσκα. Μπορώ ήδη να φανταστώ τις συναρπαστικές στιγμές. Τι άλλο έχουν στο μυαλό τους? Θέλουν να βελτιώσουν την εμπειρία των οπαδών τόσο στο γήπεδο όσο και εντός έδρας. Πώς σχεδιάζουν να το κάνουν αυτό? Εξετάζουν το ενδεχόμενο να προσφέρουν εμπειρίες εικονικής πραγματικότητας, ώστε οι οπαδοί να νιώθουν σαν να βρίσκονται στον πάγο. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Φανταστείτε να παρακολουθείτε το παιχνίδι από την οπτική γωνία του παίκτη. Θα ήταν επαναστατικό. Οι θαυμαστές θα ένιωθαν πιο συνδεδεμένοι με τη δράση. Ελπίζω να τα καταφέρουν. Όσο πιο διασκεδαστικό είναι το χόκεϊ, τόσο το καλύτερο. Συμφωνώ. Το χόκεϊ πρέπει πάντα να έχει να κάνει με τον ενθουσιασμό και τη διασκέδαση. Πιστεύεις ότι τα παραδοσιακά πρωταθλήματα θα προσαρμοστούν για να συμβαδίσουν? Ίσως χρειαστεί. Ο ανταγωνισμός μπορεί να οδηγήσει στην καινοτομία. Αυτό είναι αλήθεια. Λίγη αντιπαλότητα μπορεί να οδηγήσει σε μεγάλες βελτιώσεις. Ας ελπίσουμε για το καλύτερο. Ανυπομονώ να δω πώς θα εξελιχθεί. Μάθημα 11. Ψώνια και γεύμα. Δεν μπορώ να πιστέψω πόσα γυαλιά ηλίου δοκιμάσαμε. Το ξέρω. Αλλά αξίζει τον κόπο να βρεις το τέλειο ζευγάρι. Ακριβώς. Νιώθω σαν διασημότητα με τις νέες μου αποχρώσεις. Ναι. Σου ταιριάζουν πολύ. Είσαι έτοιμος, ουί, για μεσημεριανό τώρα? Απολύτως. Πεθαίνω της πείνας μετά από όλα αυτά τα ψώνια. Τι όρεξη έχεις? Τι θα λέγατε για μερικά νόστιμα σάντουιτς? Ακούγεται τέλειο. Θα μπορούσα να φάω ένα κλαμπ σάντουιτς τώρα. Κλαμπ σάντουιτς είναι. Θα πάρω γαλοπούλα με μπέικον, παρακαλώ. Θα έχω τη χορτοφαγική επιλογή. Χρειάζομαι τα χόρτα μου.
Καλή επιλογή. Λίγη υγεία δεν έβλαψε ποτέ κανέναν. Και ίσως μπορούμε να μοιραστούμε μια μερίδα πατάτες τηγανιτές. Ναι. Το μοίρασμα είναι φροντίδα, ειδικά όταν πρόκειται για τηγανιτές πατάτες. Λατρεύω τις τηγανιτές πατάτες. Είναι το τέλειο συνοδευτικό για κάθε γεύμα. Ειδικά με μια καλή σάλτσα για νητά φιωταπή. Προτιμάτε κέτσαπ ή μαγιονέζα? Κέτσαπ μέχρι το τέρμα. Είναι κλασικό. Προτιμώ μαγιονέζα. Προσθέτει μια κρεμώδη πινελιά. Μπορούμε να συμφωνήσουμε ότι διαφωνούμε σε αυτό. Σύμφων. Αλλά μπορούμε και οι δύο να απολαύσουμε τα σάντουιτς μας. Μιλώντας για ψώνια, ποια άλλα καταστήματα θέλετε να επισκεφθείτε αργότερα? Άκουσα ότι υπάρχει ένα φανταστικό βιβλιοπωλείο κοντά. Πρέπει να το επισκεφτούμε. Ένα βιβλιοπωλείο, υπολογίστε και εμένα. Μου αρέσει να ξεφυλίζω νέους τίτλους. Κι εγώ. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να περάσεις ένα απόγευμα. Μετά το μεσημεριανό γεύμα, μπορούμε να κατευθυνθούμε προς τα εκεί. Τέλεια. Ας απολαύσουμε πρώτα το γεύμα μας. Μάθημα 12. Μαγειρική δημιουργικότητα. Πιστεύω ότι πρέπει να επικεντρωθούμε στις τεχνικές και τις γαρνιτούρες για το πιάτο μας. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Οι σωστές γαρνιτούρες μπορούν να αναβαθμίσουν οποιοδήποτε γεύμα. Ακριβώς. Μπορεί να κάνει ένα απλό πιάτο να φαίνεται γκουρμέ. Τι είδους γαρνιτούρες έχετε κατά νου? Ίσως βρώσιμα λουλούδια για μια πινελιά χρώματος, μπορούν να προσθέσουν κομψότητα. Βρώσιμα λουλούδια, το λατρεύω. Σίγουρα θα εντυπωσιάσουν τους κριτές. Μπορούμε επίσης να χρησιμοποιήσουμε μικροπράσινα. Έχουν υπέροχη γεύση και εκλεπτισμένη εμφάνιση. Τα μικροπράσινα είναι τέλεια. Είναι στη μόδα και προσθέτουν φρεσκάδα. Τι γίνεται με την παρουσίαση? Θα πρέπει να οργανώσουμε το πιάτο με τέχνη. Απολύτως. Ένα καλομαγειρεμένο πιάτο μπορεί να κάνει όλη τη διαφορά. Θα πρέπει να λάβουμε υπόψη και διαφορετικές υφές. Ναι. Ένα τραγανό στοιχείο θα δημιουργούσε μια ωραία αντίθεση. Τι θα λέγατε να βάλετε από πάνω μερικούς καβουρδισμένους ξηρούς καρπούς? Τα καβουρδισμένα καρύδια θα πρόσθεταν τραγανότητα και γεύση. Εξαιρετική σκέψη. Ανυπομονώ να δω πώς θα συνδυαστούν όλα αυτά. Κι εγώ. Το πιάτο μας θα έχει υπέροχη εμφάνιση και γεύση. Και θα πρέπει να εξασκήσουμε τις τεχνικές μας στο plating πριν από τον αγώνα. Συμφωνώ. Η εξάσκηση φέρνει την τελειότητα, ειδικά στον κόσμο της μαγειρικής. Θυμάσαι την τελευταία φορά που μαγειρέψαμε μαζί? Ναι. Παραλίγο να βάλουμε φωτιά στην κουζίνα με αυτό το φλάμπε. Αυτή ήταν μια μεγάλη περιπέτεια. Νομίζω ότι έχουμε βελτιωθεί από τότε. Σίγουρα. Αυτή τη φορά, θα εντυπωσιάσουμε τους πάντες με τις ικανότητές μας. Ας πιάσουμε δουλειά και ας δημιουργήσουμε κάτι εντυπωσιακό. Μάθημα 13. Το διάλειμμα για καφέ. Να πιούμε και έναν καφέ. Ναι, μας τελειώνουν. Δύσκολα μπορώ να κρατήσω τα μάτια μου ανοιχτά. Ο καφές είναι απαραίτητος για την παραγωγικότητα. Εσείς πώς τον πίνετε?
το προτιμώ με μια σταγόνα κρέμας. Το κάνει Λίο. Μου αρέσει το δικό μου μαύρο. Μου αρέσει η καθαρή γεύση του. Μαύρος καφές, πρέπει να είσαι λάτρης του καφέ. Ίσως. Αλλά εκτιμώ τη γεύση χωρίς περισπασμούς. Το θαυμάζω αυτό. Χρειάζομαι λίγη κρέμα για να μου φτιάξει το πρωινό. Δίκαια. Ποια είναι η αγαπημένη σου καφετέρια? Υπάρχει ένα υπέροχο καφέ στο δρόμο που σερβίρει τους καλύτερους λάτε. Τα λάτε είναι πεντανόστιμα. Απολαμβάνω κι εγώ έναν καλό καπουτσίνο. Πρέπει να δοκιμάσουμε κάποια στιγμή μαζί αυτό το καφέ. Συμφωνώ. Μια έξοδος για καφέ ακούγεται σαν το τέλειο διάλειμμα. Τι πιστεύετε ότι πρέπει να παραγγείλουμε για το έργο μας? Ίσως μερικά γλυκά για να συνοδεύσουμε τον καφέ μας. Τα γλυκά θα ήταν μια απολαυστική απόλαυση. Λατρεύω τα κρουασάν σοκολάτας. Τα κρουασάν σοκολάτας είναι παραδεισένια. Ταιριάζουν τέλεια με τον καφέ. Ας κάνουμε ένα σχέδιο για καφέ και γλυκά μετά από αυτή τη συνάντηση. Ναι. Αυτό θα μας κρατήσει ανεβασμένο το ηθικό όσο δουλεύουμε. Μπορώ ήδη να μυρίσω τον καφέ. Φωνάζει το όνομά μου. Ας τελειώσουμε γρήγορα εδώ για να μπορέσουμε να απολαύσουμε. Μάθημα 14. Φροντίδα για τον πλανήτη μας. Η φροντίδα του πλανήτη μας είναι τόσο σημαντική, ειδικά τώρα. Συμφωνώ. Θέλω να έχω θετική επίδραση με κάθε τρόπο που μπορώ. Αυτή είναι μια εξαιρετική νοοτροπία. Τι ιδέες έχετε στο μυαλό σας? Νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε μειώνοντας τη χρήση πλαστικού. Απολύτως. Η ρύπανση από πλαστικό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε επαναχρησιμοποιούμενες σακούλες και δοχεία αντί για πλαστικά μιας χρήσης. Ναι. Πάντα κουβαλάω μαζί μου το επαναχρησιμοποιούμενο μπουκάλι νερού μου. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Βοηθά στη σημαντική μείωση των απορριμμάτων. Τι γίνεται με την κομποστοποίηση? Είναι ένας φανταστικός τρόπος για να διαχειριστείτε τα υπολείμματα τροφίμων. Τέλεια ιδέα. Η κομποστοποίηση εμπλουτίζει το έδαφος και μειώνει τα απόβλητα στις χωματερές. Επιπλέον, μπορεί να βοηθήσει τους κήπους μας να ευδοκιμήσουν. Λατρεύω την κυπουρική. Είναι ένας υπέροχος τρόπος για να συνδεθώ με τη φύση. Μιλώντας για τη φύση, θα πρέπει να οργανώσουμε μια ημέρα καθαρισμού στο πάρκο. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Πολλά χέρια κάνουν εύκολη τη δουλειά. Μπορούμε να προσκαλέσουμε φίλους και συγγενείς να συμμετάσχουν. Και μπορούμε να δημιουργήσουμε διασκεδαστικές δραστηριότητες για να το κάνουμε ευχάριστο. Ίσως θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα πικνίκ μετά ως ανταμοιβή. Τέλεια. Ένα καθαρό πάρκο και καλό φαγητό είναι ένας νικηφόρος συνδυασμός. Ας διαδώσουμε το μήνυμα και ας ενθαρρύνουμε και άλλους να συμμετάσχουν στον αγώνα μας. Ναι. Όσο περισσότεροι άνθρωποι συμμετέχουν, τόσο μεγαλύτερο θα είναι το αντίκτυπο που μπορούμε να έχουμε. Μαζί, μπορούμε να εμπνεύσουμε θετική αλλαγή στην κοινότητά μας. Μάθημα 15. Ένα ιστορικό έργο. Γνωρίζατε ότι με την ιδέα του, ο Ροκφέλερ συμφώνησε να χρηματοδοτήσει αυτό το έργο ξεκινώντας από το 1926. Αλήθεια, αυτό είναι συναρπαστικό. Σε ποιο έργο αναφέρεσαι?
Ήταν η αναστήλωση ορισμένων παλιών κτηρίων στην πόλη. Α. Το έχω ακούσει κι εγώ αυτό. Ποιος ήταν ο σκοπός της αποκατάστασης? Στόχος ήταν η διατήρηση της ιστορικής αρχιτεκτονικής και η ανάδειξη της πολιτιστικής κληρονομιάς. Αυτός είναι ένας ευγενής σκοπός. Τα παλιά κτίρια αφηγούνται τόσο σημαντικές ιστορίες. Ακριβώς. Μας συνδέουν με το παρελθόν μας και αντανακλούν την ιστορία μας. Μου αρέσει ο τρόπος που η αρχιτεκτονική μπορεί να αντιπροσωπεύει διαφορετικές εποχές και στυλ. Ναι. Είναι σαν να περπατάς μέσα σε μια χρονοκάψουλα. Ποια συγκεκριμένα κτίρια αναστηλώθηκαν? Αρκετά εμβληματικά κτίρια, όπως το παλιό θέατρο και η βιβλιοθήκη. Το θέατρο πρέπει να έχει πολύ χαρακτήρα. Μπορώ μόνο να φανταστώ τις παραστάσεις που φιλοξένησε. Και ναι. Μερικοί διάσημοι ηθοποιοί κοσμούσαν εκείνη τη σκηνή στην ακμή της. Τώρα νιώθω την έμπνευση να μάθω περισσότερα για την ιστορία του. Και εγώ επίσης. Θα έπρεπε να επισκεφτούμε μαζί τους αναστηλωμένους χώρους. Αυτό ακούγεται σαν μια διασκεδαστική περιπέτεια. Η μάθηση μπορεί να είναι ευχάριστη. Και μπορούμε να βγάλουμε φωτογραφίες για να καταγράψουμε το ταξίδι μας. Ναι. Λατρεύω να απαθανατίζω αναμνήσεις, ειδικά σε όμορφα μέρη. Ας κάνουμε ένα σχέδιο για να εξερευνήσουμε ένα από αυτά τα κτίρια αυτό το Σαββατοκύριακο. Απολύτως. Ανυπομονώ να ανακαλύψω τις ιστορίες πίσω από αυτά. Στο πλευρό της ιστορίας και των ανθρώπων που τη διατηρούν. Μάθημα 16. Ο αγώνας για την ελευθερία. Είναι εκπληκτικό να μαθαίνεις για τις βάναυσες συνθήκες σε ορισμένα μέρη. Ναι, οι συνθήκες για τους Αφρικανούς σκλάβους ήταν φρικτές και απάνθρωπες. Παρά τα βάσανα, πολλοί κατάφεραν να επαναστατήσουν ενάντια στους ιδιοκτήτες φυτιών. Αυτό είναι απόδειξη της δύναμης και του θάρρους τους. Απολύτως. Οι εξεγέρσεις ήταν σημαντικές πράξεις ανυπακοής. Διάβασα για την Αιτινή Επανάσταση. Ήταν μια από τις πρώτες επιτυχημένες εξεγέρσεις. Ναι. Ενέπνευσε πολλούς άλλους σε όλο τον κόσμο. Είναι απίστευτο το πώς αυτά τα γενναία άτομα αγωνίστηκαν για την ελευθερία τους. Ωστόσο, οι συνέπειες ήταν συχνά σοβαρές για όσους τολμούσαν να αντισταθούν. Σωστό. Πολλοί αντιμετώπισαν βάναυσες τιμωρίες ή ακόμη και θάνατο. Είναι σπαρακτικό να σκεφτόμαστε τις θυσίες που έκαναν. Ωστόσο, η κληρονομιά του συνεχίζεται, υπενθυμίζοντάς μας τη σημασία της ελευθερίας. Πρέπει να τιμήσουμε τον αγώνα τους και να συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε για δικαιοσύνη. Ναι. Η εκπαίδευση σχετικά με αυτές τις ιστορίες είναι απαραίτητη για την κατανόηση του κόσμου μας σήμερα. Πώς μπορούμε να συμβάλλουμε σε αυτή τη συζήτηση? Μπορούμε να μοιραστούμε όμικρον με τόνο, τι μαθαίνουμε και να ενθαρρύνουμε και άλλους να εξερευνήσουν αυτή την ιστορία. Ίσως θα μπορούσαμε να οργανώσουμε μια ομάδα συζήτησης για το θέμα. Ακούγεται φανταστική ιδέα. Η εμπλοκή των άλλων είναι ζωτική σημασίας για την αλλαγή. Μαζί, μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι αυτές οι ιστορίες δεν θα ξεχαστούν.